μάθατε τι γίνει στα μέρη της Ελλάς. Δίθυνη ανδρονική ρούχα ευρωπαϊκά. Φορεί τα παντελόνια και πας στον καφενέ. Τον καφετζή προστάζει καφέ και ναργελέ. Ζήτα και ένα τραπέζι με μια ματσά χαρτιά κι αρχίνεις να παίζει με έναν παλικαρά. Δυο φίλοι τα αδερφού της που τη γνωρίσασαι, πάσινοι στον Βαγγέλη και του το είπασαι. Βαγγέλη σαν τ' ακούει πολλά θυμώθηκε, πιάνει και ένα μαχαίρι κι αναρματώθηκε. Κρίμα σε ανδρονίκη, κρίμα στο πόη σου. Εντροπιάσες και μένα κι όλο το ζώη σου. Αφές με ρε Βαγγέλη να παίξω τα χαρτιά με τούτο παλικάρι αφού με αγαπά. Τραβά και το μαχαίρι από την δίκη του και κόψε το λαιμό της Ανδρονίκης του. Όταν την επερνούσαν από τον καφενέ, έσπαζαν τα φλιτζάνια που πίνασαι καφέ. Κι όταν την επερνούσαν από τα σπίτια της, μικροί μεγάλοι κλάψαν τα μαύρα φρύδια της. Μικροί μεγάλοι κλάψαν τα μαύρα φρύδια της. Κι όταν την κατεβάσαν μέσα στο μνήμα της, δυο φίλοι τα αδερφού της είχαν το κρίμα της. Δυο φίλοι τα αδερφού της είχαν το κρίμα της. Κι έκοψε το λαιμό της Ανδρονίκης του. Κανείς δεν είναι κανενός. Η πραγματική αγάπη δεν σκοτώνει. Σέβεται, στηρίζει, απελευθερώνει. Έχουν περάσει εκατοντάδες χρόνια από τότε που η δημοτική μούσα, μέσα από την μικρή, συμπυκνωμένη τραγωδία της Ανδρονίκης, καταγράφει με τρόπο ποιητικό τον σκοτεινό παραλογισμό, το κρίμα της έμφυλης βίας. Σήμερα πολλά πράγματα έχουν αλλάξει. Αντιλήψεις, διεκδικήσεις και νόμοι. Ωστόσο η έμφυλη βία είναι πάντα εδώ και σκοτώνει.
Μιλάμε για την 5η γυναικοκτονία το τελευταίο εξάμηνο και αν δεν κάνω λάθος για τη 17η το τελευταίο 1,5 χρόνο. Οπότε καταλαβαίνουμε πλέον πως η ενδοοικογενειακή βία και μάλιστα η πιο σκληρή της μορφή, η γυναικοκτονία, έχει ξεπεράσει ένα κοριτσάκι 24 χρονών, μία μανούλα με ένα δίχρονο κοριτσάκι, να φύγει έτσι. Να τη φύγει ο φωνιάς έτσι. Γιατί? Αυτά τα κορίτσια τα οποία παντού μας ακολουθούν, είναι ο ίσκιος μας πλέον. Είναι μέσα καθημερινά μπροστά μας. Αυτά τα παιδιά είναι αρρωγός για μας, οι κόρες μας. Να βοηθήσουμε να μην υπάρξουν άλλα τέτοια θύματα άδικα. Πώς μπορεί κανείς να ζητήσει βοήθεια, να προλάβει πριν να είναι πολύ αργά? Επισκεφτήκαμε το Συμβουλευτικό Κέντρο Γυναικών Λαμίας και των Ξενών Αφιλοξενίας Γυναικών του Δήμου Λαμίας. 2 δημόσιους φορείς που με επιστημονικότητα, αγάπη και εχεμήθεια απλώνουν το χέρι στα θύματα της έμφυλης βίας και πολλαπλών διακρίσεων. Να σας καλωσορίσω όλες και όλους στο Συμβουλευτικό Κέντρο, το οποίο λειτουργεί από τον Απρίλιο του 2012 εδώ στη Λαμία και μπορεί να προσφέρει δωρεάν υπηρεσίες σε όλες τις γυναίκες που είναι θύματα βίας ή και πολλαπλών διακρίσεων. Είμαστε εδώ σήμερα να κάνουμε μια ωραία συζήτηση για το κομμάτι της έμφυλης βίας και είμαστε ανοιχτοί στο να απαντήσουμε οποιοδήποτε ερώτημα έχετε. Σε καθημερινή βάση ακούμε τον όρο έμφυλη βία, τόσο στη τηλεόραση όσο και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όμως τι πάει να πει αυτός ο όρος, αυτές οι 2 λέξεις? Η έμφυλη βία είναι πλέον ένας όρος που τον ακούμε πολύ πιο συχνά και αυτό είναι θετικό γιατί εξοικειωνόμαστε, προβληματιζόμαστε και προσπαθούμε όσο το δυνατόν περισσότερο να καταλάβουμε το τι σημαίνει. Μιλάμε για τη βία που ασκείται, οποιαδήποτε μορφή βίας που μπορεί να είναι σωματική, μπορεί να είναι σεξουαλική, οικονομική, ψυχολογική και στην ουσία αυτό που προσπαθούμε να ξεχωρίσουμε στο μυαλό μας είναι ότι είναι η βία που αφορά σε κάποιο άτομο, ασκείται σε κάποιο άτομο λόγω του κοινωνικού του φύλου ή του σεξουαλικού του προσανατολισμού. Πιο συχνά, με βάση τα στατιστικά που υπάρχουν παγκοσμίως, αλλά και εδώ στην Ελλάδα, αυτό που ισχύει είναι ότι θύματα της έμφυλης βίας είναι κυρίως γυναίκες ή άτομα ΛΟΑΤΚΙ. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν αφορά όλα τα άτομα ανεξαρτήτως φύλου ή σεξουαλικού προσανατολισμού. Η βία δυστυχώς βλέπουμε να συμβαίνει πολύ συχνά και μέσα στο χώρο της οικογένειας του ατόμου. Υπάρχουν κάποια στατιστικά στοιχεία που να δείχνουν την έκταση του φαινομένου της ενδοοικογενειακής βίας? Η ενδοοικογενειακή βία είναι μια μορφή βίας, ένα είδος βίας, το οποίο το συναντάμε, η αλήθεια είναι, πιο συχνά. Και δυστυχώς πολλές φορές ακριβώς επειδή είναι στα πλαίσια της οικογένειας δεν βγαίνει και παρά έξω. Δηλαδή αυτό με το οποίο έχουμε μεγαλώσει δυστυχώς ένα στερεότυπο είναι το ότι αυτό που συμβαίνει μέσα στο σπίτι δεν θα πρέπει να βγαίνει και έξω από το σπίτι. Στην Ευρώπη 1 στις 3 γυναίκες μπορεί να υποστεί, είναι δηλαδή πιθανά θύμα έμφυλης βίας ή ενδοοικογενειακής βίας και καταλαβαίνουμε εδώ τώρα ότι αυτό είναι ένα πολύ υψηλό ποσοστό. Σίγουρα αυτό που παρατηρούμε είναι ότι πλέον οι γυναίκες έρχονται να το συζητήσουν αυτό πιο εύκολα. Δηλαδή σε ένα μεγάλο βαθμό έχει γίνει πιο ορατό αυτό το φαινόμενο, οπότε έχουμε και περισσότερες καταγραφές. Πώς επηρεάζει η βία τα παιδιά που τη βιώνουν? Η βία, η έμφυλη βία έχει συνέπειες στα παιδιά, είτε τη ζουν τα ίδια στο σπίτι τους και είναι θύματα της βίας, είτε ως μάρτυρες της βίας, ή μπορεί να τη βιώνουν στο σχολικό περιβάλλον μεταξύ των συνομιλίκων τους. Έχει συνέπειες ψυχολογικές και σωματικές, μπορεί να παρουσιάζεται στα παιδιά σαν τη χαμηλή επίδοση στο σχολείο, χαμηλή αυτοεκτίμηση, αυτοπεποίθηση, μπορεί να παρουσιάζουν παραβατικές συμπεριφορές, θέλοντας να τραβήξουν και την προσοχή των ενηλίκων, πολύ συχνά. Μπορεί να ξεκινήσουν να κάνουν χρήση ουσιών, αλκοόλ και στην μετέπειτα ζωή τους σαν ενήλικες υπάρχει ο φαύλος κύκλος που αυτό έχουν μάθει σαν παιδιά, οπότε αυτό να παράγουν μετά, είτε να είναι θύματα είτε να είναι θύτες. Με εγκληματικότητα ή να ασκούν και τα ίδια βία στην οικογένειά τους.
Τι είναι τελικά το Συμβουλευτικό Κέντρο Λαμίας και πώς συνδέεται με τα φαινόμενα της βίας που παρακολουθούμε στην εποχή μας? Το Συμβουλευτικό Κέντρο στηρίζει γυναίκες θύματα οποιασδήποτε μορφής βίας, είτε αυτή είναι ψυχολογική, είτε σωματική, είτε λεκτική, είτε συναισθηματική, είτε σεξουαλική κακοποίηση, ακόμα και γυναίκες που δέχονται οικονομικό και κοινωνικό έλεγχο. Επίσης, απευθύνονται γυναίκες θύματα όλων των ειδών βίας, όπως ενδοοικογενειακής βίας, βιασμού ή απόπειρας βιασμού, εξαναγκαστικής πορνείας, τράφικινγκ, ακόμα και για σεξουαλική παρενόχληση. Τέλος, στηρίζουμε γυναίκες θύματα πολλαπλών διακρίσεων, δηλαδή μονογονείς, άτομα με αναπηρία, μετανάστριες και προσφύγισσες. Ποιο είναι το πρώτο βήμα για μια γυναίκα που απευθύνεται στο Συμβουλευτικό Κέντρο Λαμίας? Αρχικά θα πρέπει να είναι αποφασισμένη για να στηριχθεί. Και στη συνέχεια εγώ είμαι η πρώτη σύμβουλος που θα έρθω σε επαφή με τη γυναίκα. Εδώ να αναφέρουμε ότι η γυναίκα μπορεί να απευθυνθεί σε εμάς είτε τηλεφωνικά, είτε αυτοπροσώπως ή ακόμα και με email. Αρχικά την ενημερώνω για τις υπηρεσίες του Συμβουλευτικού Κέντρου και για τη διαδικασία που πρόκειται να ακολουθήσει. Στη συνέχεια, αφού τονίσω ότι τηρείται το απόρριτο της συμβουλευτικής διαδικασίας, δηλαδή εξηγώ στη γυναίκα ότι τα στοιχεία που θα καταγραφούν στο έντυπο υποδοχής είναι απόρριτα και να μην έχει κανέναν ενδιασμό σε αυτό το σημείο. Καταγράφονται στο έντυπο υποδοχής τα πρώτα στοιχεία της γυναίκας, τα δημογραφικά της στοιχεία, το ονοματεπώνυμό της και το αίτημά της. Εδώ, αν κάποια κυρία δεν θέλει να δώσει το ονοματεπώνυμό της, μπορεί μόνο να δώσει το όνομά της ή ακόμα και κάποιο ψευδώνυμο. Από την αρχή της συνομιλίας μας δημιουργείται ένα κλίμα εμπιστοσύνης, το οποίο είναι πολύ σημαντικό έτσι ώστε να μπορέσει η γυναίκα να ανοιχτεί μαζί μας, να μοιραστεί τη δική της ιστορία. Και φυσικά υπάρχουν αντιστάσεις από εκείνη. Είναι η ψυχολογία της τέτοια που υπάρχουν αντιστάσεις, έχουν φόβο. Σε αυτό το σημείο δίνεται η επιλογή του χρόνου, δηλαδή αν μια γυναίκα δεν είναι έτοιμη να μιλήσει, δίνεται η επιλογή αυτό να γίνει σε ένα δεύτερο χρόνο. Ακούμε με συναίσθηση την κάθε γυναίκα, το αίτημά της και διερευνούμε πώς μπορούμε εμείς να τη βοηθήσουμε. Εγώ σαν γενικότερο μήνυμα αυτό που θα ήθελα αν μη τι άλλο να μείνει έτσι μέσα μας είναι ότι πολλές φορές τα σημάδια της βίας υπάρχουν από πολύ νωρίς. Δεν ξέρω αν είναι κάτι που τώρα στα αυτιά σας ακούγεται μακρινό και κάτι που δεν σας αγγίζει, δεν σας αφορά. Χρειάζεται όμως να δούμε και αυτό φαίνεται ακόμα και στις περιπτώσεις των ανθρώπων που μας καλούν, είτε καλούν το 15900 είτε εμάς εδώ στο Συμβουλευτικό, ότι οι ηλικίες γίνονται όλο και πιο νεότερες. Δηλαδή έχουμε άτομα τα οποία είναι στο όριο της ενηλικίωσης όπως είστε και εσείς, που θα απευθυνθούν για να ζητήσουν βοήθεια και αυτό είναι κάτι που μας χαροποιεί από μια πλευρά γιατί σημαίνει ότι όσο πιο νωρίς δούμε και πιάσουμε αυτά τα κομμάτια της βίας που αρχικά μπορεί να είναι παρενόχληση, μπορεί να είναι επαναλαμβανόμενη παρενόχληση, τόσο πιο πιθανό είναι να το δουλέψουμε και να προλάβουμε τις πιο σοβαρές μορφές βίας όπως είναι ας πούμε η σωματική ή και η έντονη ψυχολογική που δεν πρέπει να τα ξεχνάμε γιατί στην ουσία έχουμε και πάρα πολλές σοβαρές συνέπειες από την ψυχολογική βία. Οπότε αν μπορώ να πω κάτι είναι το ότι ακόμα και αν κάτι μας απασχολεί σαν προβληματισμός και δεν έχουμε δει ας πούμε, ένα πολύ σοβαρό περιστατικό βίας που αφορά εμάς ή κάποιο άλλο άτομο γύρω μας, κάντε μια ερώτηση, πάρτε περισσότερες πληροφορίες από έγκυρες πηγές, συζητήστε το, δηλαδή μην το αφήνουμε να μένει και να πολλαπλασιάζεται. Ας το συζητήσουμε και μπορεί να μην είναι και τίποτα και αυτό εντάξει θα πάει μέχρι ένα σημείο. Το να το κρατήσουμε και να μακρύνει αυτό είναι κάτι που θα έχει πολλές περισσότερες συνέπειες και για μας. Ακόμα και αν δεν συμβαίνει σε εμάς, αλλά συμβαίνει σε κάποιον άλλο γύρω μας. Ας πάρουμε μια πληροφορία και να δούμε μετά πώς θα τη χρησιμοποιήσουμε. Ο λόγος που σας υποδεχόμαστε εδώ και όχι στον ξενώνα φιλοξενίας γυναικών είναι ότι δυστυχώς τα απόρριτα στοιχεία του ξενώνα είναι τέτοια που δεν μας επιτρέπουν να σας δεχόμαστε εκεί. Εγώ είμαι η Κατερίνα Ιτσαβήμα, είμαι κοινωνιολόγος στο Τμήμα Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου και υπεύθυνη πράξης για τον ξενώνα. Οι συνάδελφοι και συνεργάτες μου
προτιμώ τον όρο συνεργάτες. Στον Ξενώνα θα σας μιλήσω για όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που θέλετε να μάθετε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω ποιες είναι οι υπηρεσίες που παρέχει ο Ξενώνας στις γυναίκες που παραπέμπονται εδώ. Οι υπηρεσίες που παρέχονται λοιπόν, καταρχάς αφορούν γυναίκες και παιδιά, γυναίκες που υφίστανται βία ή και πολλαπλές διακρίσεις όπως μονογονείς, άστεγες, άνεργες, μετανάστερες, προσφύγισες και άλλες ευάλωτες καταστάσεις. Παρέχεται κοινωνική στήριξη, ψυχολογική στήριξη, παιδοψυχολογική στήριξη και εργασιακή στήριξη. Σαφώς, πρώτο μέλημα είναι η παροχή ασφαλούς στέγης και σύντησης. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά των γυναικών που φιλοξενούνται εδώ πέρα? Οι γυναίκες που φιλοξενούνται στον Ξενώνα δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουν κάποια πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, ας πούμε, ως προς την ηλικία ή προς την καταγωγή. Δηλαδή, φιλοξενούμε γυναίκες όλων των ηλικιών, από 18 και πάνω, ενήλικες δηλαδή, έως και πολύ μεγαλύτερες σε ηλικία, που σε αυτές τις περιπτώσεις συνήθως έχουν υποστεί κακοποίηση από το παιδί τους, από το γιο τους. Αλλά φιλοξενούμε και έχουμε φιλοξενήσει στο παρελθόν γυναίκες από πολλά διαφορετικά μέρη του κόσμου, και όχι μόνο γυναίκες που υφίστανται βία, αλλά και γυναίκες που υφίστανται πολλαπλές διακρίσεις, δηλαδή βρίσκονται σε δύσκολη θέση, από τη μία λόγω του φύλου τους, επειδή είναι γυναίκα, και από την άλλη επειδή συμβαίνει και κάτι άλλο, όπως το να είναι άστεγη ή το να είναι πρόσφυγας ή να είναι διαφορετικής κουλτούρας ως προς τη θρησκεία ή την εθνικότητα. Πόσο καιρό μπορούν να φιλοξενηθούν οι γυναίκες στον Ξενώνα? Η φιλοξενία στον Ξενώνα έχει έναν μεταβατικό χαρακτήρα. Ως προς το διάστημα είναι ένα σύντομο χρονικό διάστημα 3 μηνών, που σκοπό έχει να ενδυναμώσει τη γυναίκα για να κάνει το επόμενο βήμα, να φτιάξει τη ζωή της. Βέβαια, σε κάποιες περιπτώσεις δίνεται παράταση στη φιλοξενία τους, άλλους 3 μήνες, όταν εκκρεμούν κάποιες υποθέσεις που δεν έχουν επιληθεί. Εγώ αναρωτιέμαι, πώς είναι η ζωή και η καθημερινότητα των γυναικών μέσα στον Ξενώνα? Λοιπόν, η ζωή των γυναικών μέσα στον Ξενώνα, πώς να τη φανταστεί κανείς, είναι όπως μια ζωή μιας γυναίκας στο σπίτι της, λίγο πολύ. Φυσικά με τους περιορισμούς ότι δεν νιώθει εκεί τόσο άνετα και δεν είναι μόνο εκείνη την περίοδο εκεί, είναι και άλλες γυναίκες με τα παιδιά τους. Κατά τα άλλα, είναι μια καθημερινότητα που έχει μαγείρεμα για την ίδια και για τα παιδιά της, πλύσιμο των ρούχων, οργάνωση του δωματίου, καθαριότητα, τακτοποίηση, να διαβάσουν τα παιδιά τους, να τα βοηθήσουν αν χρειάζεται στο σχολείο, γιατί τα παιδιά πάνε στο σχολείο, και στην περίπτωση που έχει δουλειά ή που κατά τη διάρκεια που φιλοξενείται στον Ξενώνα βρει μια καινούρια δουλειά, πηγαίνει και στη δουλειά της. Δηλαδή είναι σαν να ζει στο σπίτι της, απλά δεν είναι το σπίτι της και είναι ο Ξενώνας. Τα παιδιά που φιλοξενούνται εδώ, μαζί με τις μητέρες τους, πώς βιώνουν αυτή την εμπειρία? Αρχικά, σκοπός μας είναι να παρέχουμε στα παιδιά ένα ασφαλές πλαίσιο διαμονής, να φροντίζουμε να καλύπτονται οι ανάγκες τους και να νιώθουν προστασία. Πιο συγκεκριμένα, γίνεται εγγραφή σε κοντινό σχολείο ώστε να συνεχίζεται η σχολική παρακολούθηση. Παραπέμπουμε σε φορείς υγείας αν κρίνεται απαραίτητο ή σε οποιαδήποτε άλλη υπηρεσία ανάλογα με τις ανάγκες των παιδιών. Ειδικότερα μέσα στον Ξενώνα υπάρχουν παιχνίδια και βιβλία που μπορούν τα παιδιά να απασχολούνται για να περνάνε τον ελεύθερο χρόνο τους. Επίσης, συνεργαζόμαστε με τοπικούς αθλητικούς και πολιτιστικούς συλλόγους προκειμένου τα παιδιά να αξιοποιούν ωφέλιμα τον ελεύθερο χρόνο τους. Γνωρίζουμε ότι ο Ξενώνας στελεχώνεται από ειδικό επιστημονικό προσωπικό. Ποιος είναι ο ρόλος κοινωνικής λειτουργού στον Ξενώνα? Η κοινωνική λειτουργός ασχολείται με την κοινωνική στήριξη, στην οποία περιλαμβάνεται καταρχάς η ενημέρωση των γυναικών για τις κοινωνικές παροχές που μπορούν να αξιοποιήσουν. Φροντίζονται δηλαδή θέματα που αφορούν ασφαλιστικά δικαιώματα, οικογενειακών σχέσεων, γονικής επιμέλειας, και άλλα θέματα υγείας, να υπάρχει διασύνδεση δηλαδή με ιατρικούς φορείς και πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας για να εξασφαλιστούν τα εμβόλια τυχόν των παιδιών ή κάποιες εξετάσεις που εκκρεμούν. Διασύνδεση με τα σχολεία, γιατί αποτελεί στόχο να τοποθετούνται άμεσα τα παιδιά στο σχολείο. Παραπομπή σε άλλους φορείς όπως αστυνομικές αρχές, δικαστικές αρχές,
φροντίδα για επιδόματα. Και αρχικά όλο αυτό ξεκινάει από την υποδοχή της γυναίκας, οπότε η κοινωνική λειτουργός ασχολείται και με τις παραπομπές που γίνονται από συμβουλευτικά κέντρα και άλλους φορείς, ώστε να καταφέρει η γυναίκα να έρθει στο Ξενώνα, να γίνει ένα έντυπο υποδοχής, να γίνει το κοινωνικό ιστορικό και να ακολουθήσει όλη η διαδικασία μετά της στήριξης. Ποιος είναι ο ρόλος της ψυχολόγου στη δομή? Ο ρόλος της ψυχολόγου στον Ξενώνα Φιλοξενίας Γυναικών είναι κυρίως η ενδυνάμωση και η ψυχολογική στήριξη των γυναικών. Πώς μπορούμε να το φανταστούμε αυτό? Η γυναίκα έρχεται σε προκαθορισμένες συνεδρίες, όπου συζητάει τα θέματα τα οποία την απασχολούν, την αγχώνουν, την πιέζουν, και μαζί προσπαθούμε να βάλουμε τους στόχους και να επιλέξουμε με ποιον τρόπο θα φτάσουμε να τους υλοποιήσουμε αυτούς. Και ο απότερος στόχος τελικά είναι να ηρεμήσει, να ανασυγκροτηθεί την περίοδο που βρίσκεται εκεί, ώστε ενδυναμωμένη μετά να ξαναγυρίσει στην κοινωνία και να μπορεί να στηρίξει τόσο τον εαυτό της όσο και τα παιδιά της. Ποιος είναι ο ρόλος της παιδοψυχολόγου στον Ξενώνα? Η παιδοψυχολόγος πραγματοποιεί ατομικές και ομαδικές συνεδρίες με τα παιδιά, με στόχο την ψυχοσυναισθηματική τους υποστήριξη και την υιοθέτηση στρατηγικών για την αντιμετώπιση του άγχους και της ανασφάλειας που βιώνουν. Ταυτόχρονα πραγματοποιεί συνεδρίες και με τις μητέρες προκειμένου να ενδυναμωθούν στην άσκηση του γονεϊκού τους ρόλου. Έμφυλη βία, ενδοοικογενειακή, βία σωματική, σεξουαλική, ψυχολογική, γυναικοκτονία. Ένας όρος που δεν υπάρχει στο νομικό κώδικα, υπάρχει όμως κάθε μέρα, δίπλα μας. Από το 2019 μέχρι σήμερα αθροίσαμε τις γυναικοκτονίες στη χώρα μας και ο αριθμός είναι θλιβερός. 132 δολοφονημένες γυναίκες μέσα σε 6 χρόνια. Κάποιες γυναίκες δεν είναι ασφαλείς ούτε στο σπίτι τους. Κάποιοι βλέπουν τους ανθρώπους ως κτήμα τους. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είστε κανενός ιδιοκτησία, έχετε τη δική σας προσωπικότητα, έχετε τα δικά σας χαρακτηριστικά, εξελίσσεστε διαρκώς. Το στίχημα για μας είναι να μην βρεθεί κανένας και καμία σε αυτή τη θέση. Όλα τα υπόλοιπα είναι δράσεις ευαισθητοποίησης για αυτό το πράγμα. Το βίντεο κλιπ, η συνάντηση σήμερα, η συνέντευξη, όλα αυτά είναι για να λειτουργήσουμε και εμείς καλά, ότι προσπαθούμε για σας και εσείς να το πάρετε και να το τελειώσετε. Να τελειώσει αυτή η μάστιγα. Δεν είστε ιδιοκτησία κανενός. You don't know me. I'm not just one of your many toys. You don't know me. And don't say I can't go without choice. And don't tell me what to do. And don't tell me what to say. And please, when I go out with you, don't put me on display. You don't know me. Don't try to change me in any way. You don't know me. Don't tie me down 'cause I never stay. I don't tell you what to say. I don't tell you what to do. So just let me be myself. That's all I ask of you. I don't tell you what to say. I don't tell you what to do. So just let me be myself. That's all I ask of you. I'm young and I love to be young. I'm free and I love to be free. To live my life the way I want. To say and do whatever I please. You don't know me. Don't try to change me in any way. You don't know me. Don't tie me down 'cause I never stay. 'Cause I never stay.